Λοιπόν, πάμε να δούμε πως φτιάχνουμε μερικές ζώκες και μερικά μολύβια για κοντοφύλακα. Λοιπόν, να πούμε λίγο τα υλικά που θα χρειαστούμε. Βασικά το καλούπι. Το ίδιο καλούπι βγάζει ζώκα, βγάζει και κοντοφύλακα. Τα κρικάκια, τα οποία βάζουμε για να κρεμάσουμε το κλέφτη από τη ζώκα, είτε το πετράμαλο από την καθετή μας, είτε το καθετή μας. Αγκίστρι, εγώ παίρνω αυτά εδώ τα παρεγαδίσια, τα οποία είναι και δυνατά, είναι καλά. Λίγο γράσο, θα σας πω γιατί το χρησιμοποιώ εγώ το γράσο, κάποιοι δεν το χρησιμοποιούν καθόλου. Εγώ χρησιμοποιώ κοφτάκι, τα ματάκια, λίγο κόλλα για να βάλουμε στιγμής, για να βάλουμε πάνω στο ματάκι να κρατήσει καλύτερα. Φυσικά οπωσδήποτε παιδιά μάσκα καλής ποιότητας, γάντια εργασίας χοντρά για να πιάσουμε τα μολύβια μας να μην μας κάψουνε, το γκαζάκι μας και ένα καμινέτο. Θα σας πω γιατί χρησιμοποιώ το καμινέτο, συν τις σκόνες πλαστικοποίησης χρησιμοποιώ εγώ. Κάποιοι χρησιμοποιούν σπρέι, εγώ χρησιμοποιώ σκόνες πλαστικοποίησης και μια λαγκάνα για να πιάσουμε το καλούπι, να αρχίσουμε μέσα το μολύβι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ξέχασα να σας πω, θα χρησιμοποιήσουμε και ένα πιστόλι θερμού αέρος. Κάποιοι δεν το χρησιμοποιούν, χρησιμοποιούν το καμινέτο, εγώ χρησιμοποιώ πιστόλι. Λοιπόν, πάμε να ζεστάνουμε το μολύβι να το λιώσουμε. Θα το βάλω λίγο παραπέρα εδώ για να μην μας παίρνουμε τις μυρωδιές. Να ετοιμάσω εγώ σιγά σιγά τώρα τα υλικά στα καλούπια. Λοιπόν, εγώ βάζω παιδιά λίγο γράσο εδώ για να μπορώ να κρατάω, να σταθεροποιούνται τα κρικάκια, να μην μου πέφτουν μέσα γιατί κάθονται λίγο δύσκολα. Να προσέξω να μην πάει μέσα στο καλούπι γιατί θα μας βαράει το μολύβι. Λοιπόν, βάζουμε εδώ, θα βγάλουμε ζώκες και εδώ θα βγάλουμε κοντοφύλακες. Το βλέπετε πως στέκεται με το... δεν έβαλα στα άλλα δύο. Δεν χρειάζεται πολύ, ίσα ίσα να πιάσει σε μια πλευρά παρά να βάλουμε κόλλα, καλύτερα να βάλουμε λίγο γράσο που βγαίνει. Εγώ παιδιά βάζω και λίγο αλουμινόχαρτο στην εγκοπή που πάει το αγκίστρι, στα σημεία που δεν θα φτιάξω τη ζώκα και θα φτιάξω μολύβι για κοντοφύλακα, για να μην μου χυθεί το μολύβι έξω. Ίσα ίσα για να μην βγαίνει το μολύβι. Δεν χρειάζεται πολύ. Κλείνουμε το καπάκι. Εδώ είμαστε. Θα το κοιτάξουμε να εφαρμόζει τέλεια. Πιάνουμε με το σφιχτήρι, μάλλον θέλει και δεύτερο σφιχτήρι γιατί δεν κάθεται καλά. Κόμπλε πιάνουμε και τα αγκίστρια μας για να είναι σωστά στο ίδιο μέγεθος. Εγώ έχω δύο σιδεράκια τα οποία τα βάζω εδώ για να το κρατήσω σε σωστή θέση. Εδώ είμαστε. Παιδιά, τώρα πάμε τη μάσκα, γάντια για να φέρω το μολύβι.
Πάει και σφίγγει γρήγορα το μαντίλι από ό,τι βλέπω. Μην πεις που δεν μου έφτασε για το τελευταίο. Το τελευταίο δεν μου βγήκε, παιδιά. Δυστυχώς δεν βγήκε. Για να δούμε πως βγήκανε. Όπως σας είπα, το τελευταίο βγήκε μισό. Όχι, ήταν η ζώκα η μεγάλη αυτή. Δεν πειράζει, θα το ξαναρχίσουμε. Αυτή είναι ο κοντοφύλακας στα 150 γραμμάρια, ο κοντοφύλακας στα 180, ζώκα μας στα 200, και ο κοντοφύλακας που βγήκε μισός, τον οποίο θα τον ξαναλιώσω, αλλάξω και τα γάντια για να πιάσω να φτιάξω λίγο το μολύβι μου στα σημεία που έχει λίγα εξογκώματα. Θέλω να ετοιμάσω πρώτα το επόμενο για να βγάλουμε τη ζώκα στα 230 γραμμάρια που δεν μας βγήκε σωστή την πρώτη φορά. Τώρα τι κάνουμε, μέχρι να λιώσει το μολύβι από εκεί. Πολύ καλό. Παίρνουμε αυτό εδώ και κόβουμε το περίσσεμα. Αυτό δεν το πετάμε, το κρατάμε για το επόμενο καλούπι που θα βγάλουμε. Μια χαρά. Τώρα παίρνουμε το κοφτάκι και το τρώμε αυτό εδώ να έρθει ομοιόμορφο. Κάποιοι τα αφήνουν έτσι, εγώ το σμιλεύω καλύτερα. Και λίγο εδώ που μας βγήκε προς τα έξω καθαρίζουμε και το κρίκο. Είμαστε έτοιμοι για βάψιμο. Το πρώτο πάμε και στη ζώκα το ίδιο, κόβουμε από κάτω. Θα φέρω το μολύβι που είναι έτοιμο. Το μπλε. Εδώ είμαστε παιδες. Να ετοιμάσω και αυτό. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη φάση τώρα, στο βάψιμο. Κόκκινο με κίτρινο πιστεύω ταιριάζει. Θα του δώσω λίγο χρόνο. Το ένα θα το κάνω κόκκινο και θα του ρίξω στον πάτο, όπως την τραβάμε τη ζώκα εδώ, θα του ρίξω λίγο κίτρινο εδώ. Θα το βοτήσω εδώ στο κίτρινο και θα βγάλω τη ζώκα μου. Πρώτα το ζεσταίνουμε καλά. Λίγο να το κόψω το γάντι.
μετά από πάνω του ρίχνω κόκκινο. Μετά παίρνουμε το πιστόλι θερμού αέρα. Πιστεύω είμαστε κομπλέ και αυτό εδώ είναι το αποτέλεσμα, παιδες. Πιστεύω ότι είναι ωραίο. Το κρεμάμε εδώ να στεγνώσει για να του βάλουμε στην πορεία τα ματάκια. Πάμε στην επόμενη ζώκα, την οποία θα την κάνω πράσινο και κίτρινο. Να δούμε πως θα βγει. Εδώ θέλει λίγο γρήγορα για να μην μας κρυώσει. Και μετά πάλι το πιστόλι θερμού. Και είναι κομπλέ και αυτό. Αυτό εδώ είναι. Μια χαρά πιστεύω. Και πάμε και στους κοντοφύλακες. Πορτοκαλί με κίτρινο το ένα. Και εδώ έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, παιδιά. Πιστεύω είναι πολύ ωραίο. Πάμε και στο τελευταίο. Στο πορτοκαλί και μετά ρίχνουμε το κόκκινο από πάνω. Και πιστολάκι. Εδώ όμως μας έφυγε. Και εδώ έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, παιδιά. Πιστεύω ότι είναι πολύ ωραίο. Αυτό να κρυώσει. Πάμε να βάλουμε τα μαπάκια. Μία σταγόνα, δεν έχω και πολύ. Αυτό το λίγο δεν θέλει περισσότερο. Εδώ. Πολύ που έβαλα εδώ. Δεν χρειάζεται πολύ γιατί μετά γλιστράει το μάτι και δεν στέκεται. Εδώ είμαστε. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Να βάλουμε και στο πράσινο το ίδιο μάτι. Κατσίκα εδώ μας έχει πάρει τα αυτιά
του γείτονα. Και εδώ έχουμε αυτό εδώ, πολύ ωραίο, στο ροζάκι. Θα βάλω το κόκκινο, πιστεύω ότι ταιριάζει. Και εδώ έχουμε αυτό εδώ, με κόκκινο μάτι. Και εδώ. Λοιπόν παιδιά, αυτά είναι τα ζώκια μου και οι κοντοφύλακες μου. Πιστεύω ότι είναι τέλειοι. Φανταστική. Έλα εδώ Ροκή, έλα εδώ να σας γνωρίσω και το σκυλαράκο μου. Εδώ είναι μωρέ κούκλος μου. Ο κούκλος μου. Εδώ είναι, πες γεια. Πες γεια. Πες γεια. Λοιπόν, αυτά είναι φίλοι μου. Τελειώσαμε. Αν σας άρεσε και πιστεύετε είναι καλή δουλειά, υιοθετήστε το, και ό,τι απορία έχετε, εδώ είμαι να σας τη λύσω.